Αγαπητοί φίλοι, είναι μεγάλη τιμή και ευθύνη για μένα να ανακοινώσω την υποψηφιότητά μου με το Εθνικό Λαϊκό Μέτωπο για τις προσεχείς ευρωεκλογές. Ένα κόμμα που τοποθετεί ως ακρογωνιαίο λίθο της δράσης του την προστασία και την ευημερία της πατρίδας μας. Σε μια περίοδο όπου οι προκλήσεις επηρεάζουν τον τρόπο ζωής μας, το ΕΛΑΜ αντλεί έμπνευση από την ανάγκη να αντιμετωπίσουμε με αποφασιστικότητα τα θέματα που πλήττουν την κοινότητά μας, βάζοντας ως προτεραιότητα την επίλυση του Κυπριακού. Η παράταξή μας δεσμεύεται για μια δίκαιη και βιώσιμη λύση που θα βασίζεται στην απελευθέρωση και στο πλαίσιο του ενιαίου κράτους, διατηρώντας όμως παράλληλα την εθνική μας ταυτότητα. Εκφράζουμε επίσης την αποφασιστικότητά μας να προστατεύσουμε το θεσμό της οικογένειας, που αποτελεί θεμέλιο της κοινωνίας μας. Εντός αυτού του πλαισίου δίνουμε έμφαση στην προστασία των αξιών και των αρχών που αποτελούν τη βάση της οικογενειακής μας μονάδας, προωθώντας την αλληλεγγύη και τη στήριξη μεταξύ των μελών της. Η οικογένεια αναδεικνύεται ως η βασική μονάδα της κοινωνίας, όπου δημιουργούμε σχέσεις αγάπης και αλληλεγγύης. Δεσμευόμαστε επίσης να αντιμετωπίσουμε με αποφασιστικότητα το ζήτημα της παράνομης λαθρομετανάστευσης, αναζητώντας λύσεις που θα σέβονται την ανθρωπιστική διάσταση αλλά και την ασφάλεια της πατρίδας μας. Η λαθρομετανάστευση αποτελεί σημαντική πρόκληση για την Κύπρο και ολόκληρη την Ευρώπη. Στηρίζουμε αυστηρά μέτρα για την αντιμετώπιση της με σκοπό τη διασφάλιση της ασφάλειας της Κυπριακής Δημοκρατίας και την πρόληψη της δημογραφικής αλλίωσης του πληθυσμού μας. Στην πορεία μας επιδιώκουμε να ενισχύσουμε την κοινωνική συνοχή και την αλληλεγγύη, προάγοντας την ευημερία και την πρόοδο της Κύπρου. Κατά τις εκλογές, η ψήφος σας θα αποτελέσει την έκφραση της πίστης στις αξίες που αντιπροσωπεύουμε. Το Εθνικό Λαϊκό Μέτωπο, σε περίπτωση εκλογής Ευρωβουλευτή στις προσεχείς ευρωεκλογές, θα συνεργαστεί και θα υποστηρίξει το κόμμα Ευρωπαίοι Συντηρητικοί και Μεταρρυθμιστές, δηλαδή ECR. Η επιλογή αυτή είναι σημαντική, αποτελώντας ένδειξη της ευρωπαϊκής προοπτικής του κόμματος. Το ΕΛΑΜ έχει εκφράσει επανειλημμένα την πρόθεσή του να συμμετέχει ενεργά στα ευρωπαϊκά δρόμενα και να προωθήσει τα συμφέροντα της Κύπρου και του ελληνισμού. Το ECR είναι ένα πολιτικό κόμμα που ιδρύθηκε το 2009 από μια ομάδα ευρωβουλευτών από διάφορα κόμματα της δεξιάς. Έχει ως στόχο την προώθηση των παραδοσιακών αξιών της Ευρώπης, όπως η ελευθερία, η δημοκρατία, μα πάνω απ' όλα η εθνική μας κυριαρχία. Με την υποστήριξή σας δεσμευόμαστε να συνεχίσουμε να υπηρετούμε με αφοσίωση την πατρίδα μας και τα ιδανικά της.